Βλέπουμε εδώ το καλιάμι. Ξέρουμε τι βλέπουμε, ρε. Του υπαρχηγού. Περιγραφή κάνει ο αρχηγός. Αυτό δεν είναι τσιμπιά. Αυτό ήτανε. Αυτό και αυτό. Κάτσε βρε μαλάκα. Μην κορυδεύεις τον κόσμο. Αυτό ήταν. Ήτανε. Ναι. Τράβα. Εδώ τράβα. Είδες, παίρνω μόνο καλιάμι και σένα. Έλα, από εδώ. Πήγες, ρε. Όχι. Το έχουμε μετά. Μπορώ να πω ότι το έχουμε. Το πρώτο για σήμερα. Δυναμικό. Δεν το λες και δυναμική, αλλά... Βαρύ σε βλέπω, έτσι. Βαρύ σε μετά. Βαρύ σε βλέπω κατάκι. Για να κάνουμε εδώ πέρα λίγο να δούμε τι θα μας φέρει. Έλα, πάρε. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα. Έλα.